σας παιδιά, AT εδώ πέρα και σήμερα είναι το πρώτο μου βίντεο Minecraft Pocket Edition. Καλώς ήρθατε στο νέο μου κανάλι. Είμαι ένας νέος YouTuber, πολύ ενεργός YouTuber και σήμερα θα κάνουμε το πρώτο μας βίντεο Minecraft επιτέλους. Λοιπόν, πάμε κατευθείαν να αρχίσουμε. Λοιπόν παιδιά, αυτό δεν θα είναι βίντεο Minecraft, θα είναι ένα κάτι εντελώς διαφορετικό. Σκέφτηκα ότι το κανάλι μου θα είναι γενικά με gaming videos. Δηλαδή θα κάνω οποιαδήποτε παιχνίδι, όποιο μου ζητήσετε εσείς. Όπως είδα από το intro που ανέβασα, είχα κάποια σχόλια, πολύ καλά σχόλια, δεν μου είπε κανένας dislike. Ωραία, μια χαρά πάμε. Λοιπόν, αυτό το κανάλι θα είναι με gaming videos. Πιο πολύ θα ανεβαίνει το Minecraft, επειδή θα είναι το βασικό παιχνίδι του καναλιού. Θα ανεβαίνουν βίντεο Minecraft με είτε μόνος μου, είτε με άλλους παίκτες, είτε με αδερφό, φίλους, οποιοδήποτε. Λοιπόν, ας αρχίσουμε με το να πούμε ότι αυτό θα είναι, αυτή τη στιγμή θα κάνουμε σειρά, θα αρχίσουμε τη σειρά Seeds. Θα σας δείχνω εγώ seed του Minecraft και αν τα θέλετε τα βάζετε και μου κάνετε like και βρίσκετε άλλα πράγματα. Λοιπόν, πάμε να αρχίσουμε. Στο σημερινό βίντεο θα ανεβάσω 2 seed. Θα τα βάλω και στο, έχουμε μερικούς κόσμους, θα αρχίσουμε έναν κόσμο με τα seed. Θα τα βάλω και στο description εάν τα ξεχάσετε. Να σας ενημερώσω ότι τα βίντεο θα είναι και μεταγλωτισμένα και στα αγγλικά. Όπως βλέπετε από κάτω έχει υπότιτλους στα αγγλικά. Λοιπόν, άστο αυτό το... Θα βάλω εδώ πέρα... Δεν τέλος πάντων, αλλά δεν μας ενδιαφέρει. Βάλουμε creative να σας δείξω λίγο τι παίζει εδώ με τον κόσμο. Λοιπόν, always day, seed τώρα. Το seed είναι 1, 4, 3, 3, 21, 0, 4, 57. 04, 57. Αυτό είναι το seed 1, 4, 3, 3, 2, 1, 0, 4, 5, 7. Σιγουρεύστε ότι το κάνετε σωστά. Θα το γράψω και στο description. Πάμε να παίξουμε, να δούμε τι παίζει με αυτόν τον κόσμο. Να σας ενημερώσω ότι αυτό το seed βρέθηκε από τον αδερφό μου, ο οποίος δεν είναι εδώ για μαζί μας αυτή τη στιγμή, αλλά μου το είπε. Θα το βγάλω και βίντεο. Το άλλο το ανακάλυψα εγώ, που θα σας δείξω μετά. Να ξέρετε ότι όλα τα seed που φτιάχνουν, που σας βάζω βίντεο, τα έχω ανακαλύψει ολομόναχος. Αν θέλετε τα τεστάρετε και στο YouTube. Δεν τα έχω γράψει, δεν τα έχω βάλει από το YouTube. Δεν είμαι πολλοψεύτης που παίρνω, ας πούμε, βλέπεις εκεί πέρα βίντεο στο YouTube. 100 άτομα έχουν το ίδιο seed να πούμε. Ποιος το είδε από ποιον τώρα. Εγώ τα δοκιμάζω όλα μόνος μου. Το επόμενο seed είναι λίγο περίεργο. Δεν το βρήκα εντελώς τυχαία. Τέλος πάντων, πάμε σε αυτό το seed πρώτα. Είναι ένας πολύ καλός κόσμος. Είναι κάπως amplified. Για όσους δεν ξέρουν τι είναι το amplified, είναι ένας χαλασμένος κόσμος. Πάμε να δούμε λίγο τι παίζει εδώ πέρα. Έχουμε εδώ πέρα ένα κανονικό κόσμο. Εκεί πέρα έχουν κάποιες προκύθες. Πολύ καλά για να αρχίσουμε. Και εδώ βλέπετε αυτό το super τεράστια βουνά. Γενικά το Amplified World δεν είναι ολόκληρος ο κόσμος. Δεν μπορώ να το κάνω με ολόκληρο τον κόσμο, αλλά μπορούμε να κάνουμε το μισό κόσμο. Αυτό το πέτω σημείο. Αυτό εδώ πέρα, όπως βλέπετε, είναι ένας τεράστιος Amplified World. Βλέπετε πόσο τεράστιος είναι. Τα βουνά αυτά είναι πανύψηλα. Δηλαδή, κοιτάξτε, μέχρι τα σύννεφα φτάνουν τα δέντρα. Και τώρα πάμε να σας δείξω λίγο τη σπηλιά. Μια σπηλιά η οποία είναι γεμάτη με resources. Από εδώ. Θα πάτε... Αυτή εδώ πέρα δεν είναι. Όχι, δεν είναι αυτή. Αυτή εδώ πέρα, παιδιά, είναι η σπηλιά. Θα σας δείξω λίγο τι παίζει με αυτή τη σπηλιά. Λοιπόν, πάτε εδώ πέρα, είναι εδώ πέρα λίγο. Τα βουνά εδώ. Και μπαίνετε σε αυτή εδώ τη σπηλιά. Εδώ πέρα στον τέρ που είναι σαν ραβίν μέσα. Μάλλον να δούμε τι παίζει λίγο με αυτή τη σπηλιά, να σας δείξω και εγώ τι παίζει. Μα να σας θυμίζω ότι αυτή η σπηλιά είναι γεμάτη resources. Τώρα στο για τη φωτεινότητα. Μισό λεπτό να ανεβάσω λίγο τη φωτεινότητα. Λίγο να βλέπετε καλά. Ωραία. Συνεχίζουμε τώρα πιο κάτω λίγο στη σπηλιά. Και εδώ βλέπετε ότι χωρίζεται σε πάρα πολλά κομμάτια. Πάμε από εδώ. Εδώ έχει λίγο νερό. Τώρα τα τέρτα δεν με νοιάζουν. Βλέπετε ότι πάει πάρα πολύ κάτω.
Πάμε από εδώ. Παρακολουθείτε πέρα πόσο κάτω πηγαίνει. Εδώ πέρα μπορείτε να βρείτε πάρα πολλά resources. Τώρα εγώ δεν ψάχνω. Αν ψάξετε υπάρχουν εκατομμύρια. Πάμε εδώ. Πάμε από εδώ πέρα που είναι η λάβα. Εδώ είναι τέλειο μέρος για obsidian. Έχετε εδώ πέρα νερό και λάβα μαζί. Από εδώ. Stop. Εδώ πέρα όπως βλέπετε υπάρχει ένα λάπης. Ωραία. Προχωράτε κι άλλο κάτω εδώ πέρα. Τώρα πολύ απλά εδώ πέρα υπάρχουν 1 δισεκατομμύριο ορυκτά όπως μπορείτε να δείτε. Έχει redstone και άλλο redstone. Εδώ έχει και iron και πιο πάνω έχει πάρα πολύ iron. Εδώ όπως βλέπετε έχει 3 να πούμε ores μαζί. Πού το βλέπετε αυτό? Εδώ μπορείτε να δείτε να διακρίνετε το καλύτερο ore του Minecraft. Το diamond, θα σας σπάσω λίγο εδώ πέρα το redstone να δείτε πόσα έχει. Έχει και κάτω μέρος. Παρακολουθείτε παιδιά πόσο τεράστια σπηλιά είναι. Έχει 3 diamond ore εδώ. Μια diamond pickaxe. Βλέπετε εδώ πέρα κι άλλο diamond παιδιά. Ένα diamond έχει τελικά εδώ. Δεν πειράζει. Πάμε από εδώ. Γενικά παιδιά αυτό είναι κάπως το seed. Θέλω απλώς εγώ σας δείχνω λίγο πώς είναι για να μην με κάνετε ότι είμαι ψεύτης. Θα πάμε λίγο εδώ πέρα. Ούτε ξέρω πώς. Τέλος πάντων παιδιά, αυτό το seed. Ελπίζω να σας άρεσε, κάντε like αν σας άρεσε. Λοιπόν, αυτό το seed είναι η σπηλιά με τα πιο πολλά resources. Έχει και πάρα πολλές πλευρές για να εξερευνήσετε. Τεράστια σπηλιά, δεν ξέρω αν έχει και spawner. Μόλις έχω σας έδειξει μια από τις πλευρές που έχει τα πολλά diamond. Έχει 4 diamond, τώρα 5. Μπορείτε να φτιάξετε ήδη τα diamond αξίνα εκεί πέρα. Turntable. Εδώ έχει λάβα, πιο πάνω είχε λάβα και νερό. Τα πάντα, μια σπηλιά με τα πάντα. Amplified World και άλλο θέλετε. Άμα το επόμενο seed για σήμερα. Μισό λεπτό να βγω από τον κόσμο να σας δείξω για το επόμενο seed, το οποίο θα το γράψω και στο description. Άρα δεν είναι κάτι δύσκολο. Τι stop λίγο. Τι σκατά μου βγάζει. Sorry για αυτό παιδιά. Μου έβγαλε το υποτιθέμενο skin που θα είχα. Λοιπόν τώρα με αυτή τη σειρά τι παίζει. Minecraft βίντεο θα κάνω με τα σχολεία. Μία φορά τη βδομάδα ή 2. Δεν ξέρω ακριβώς. Τέλος πάντων. Τώρα είναι Πάσχα, οπότε κάθε μέρα τα βγάζω. Αλλά άμα σας αρέσουν δηλαδή. Τα βίντεο τα πιο πολλά θα είναι μεταγλωτισμένα στα αγγλικά, γιατί θέλω να αποκτήσω πιο πολλούς subscriber. Γιατί μόνο Έλληνες σιγά μην. Ο μεγαλύτερος Έλληνας YouTuber τώρα πόσο subscriber να έχει. Ο Morgan News δεν είναι, αλλά τα πιο πολλά βίντεο είναι και αγγλικά του. Οπότε αποφάσισα να κάνω μεταγλωτισμένα βίντεο. Θα είναι ελληνικά, αλλά θα είναι και. Άσε μας και εσύ ρε. Θα είναι ελληνικά τα βίντεο, αλλά κάποια θα έχουν υπότιτλους στα αγγλικά. Λοιπόν. Super. Λοιπόν, αυτός ο κόσμος θα το βάλω creative. Να δείτε λίγο τι παίζει με αυτόν τον κόσμο. Είναι πολύ καλός. Πιστεύω καλύτερος από τον άλλο. Λοιπόν, το C το βρήκα μόνος μου. Save and quit. Όσο πιστεύω και αν φαίνεται, το C είναι save and quit. Τα πρώτα κεφαλαία. Πάρα λίγο να εσείς. Είναι πάρα πολύ καλό seed. Γιατί δεν μπαίνει ο κόσμος. Τι σκαταπάλκια. Το Skype μου στέλνει μηνύματα παιδιά.
Τι γίνεται, βρε? Ωραία, έλα. Πάλι καλά. Μπαίνουμε ποτέ. Ωραία, λοιπόν. Αυτός ο κόσμος, παιδιά, είναι πάρα πολύ καλό στο seed. Αυτό το seed μπορείτε να το παίξετε όσο θέλετε. Θα το ανακαλύψετε τώρα γιατί. Αν φορτώσει και ποτέ ο κόσμος, λέω τώρα. Φόρτωσε, εντάξει, ελπίζω να είναι αυτό το seed. Ναι, αυτό είναι. Αυτό είναι το seed. Σποναρίζεσαι σε μια sand. Λοιπόν, βλέπετε από εκεί πέρα, πάτε εδώ. Εδώ έχει, όπως βλέπετε, αυτή είναι η σπηλιά του creeper. Είναι και αυτή μια τεράστια σπηλιά. Μπορείτε να την εξφρενήσετε όσο θέλετε. Είναι πολλά δρομάκια, το πιο πολλά σταματάνε όμως. Αλλά το πιο σωροπιστικό με αυτό το seed είναι ότι υπάρχει ένα village εκεί πέρα. Το βρήκα, να ξέρετε, επαναλαμβάνω, εντελώς μόνο σε αυτό το seed. Το πάτησα τυχαία. Είναι seed με villager μέσα. Village. Και δεν ξέρω αν κατά το πηγάδι υπάρχει το πώς το λένε. Η πύλη του Ender Dragon. Να το ανακαλύψω τώρα. Αν θέλετε. Αφού έχω χρόνο. Άντε, δεν θα το κάνω. Δεν ξέρω αν είναι πάντως γιατί περισσότερα village βλέπω να υπάρχει πύλη του Ender Dragon. Φύγε ρε. Αντί γιατί δεν μπορώ να βγάλω. Λοιπόν, να σας ενημερώσω επίσης ότι τα βίντεο δεν θα είναι μεγαλύτερα από 15 λεπτά. Θα είναι μικρότερα από 15 λεπτά. Δεν μπορώ να βγάλω μεγαλύτερη δυστυχώς. Λοιπόν, τώρα θα σας δείξω και τι στο τέλος. Δηλαδή, ένα village νομίζω ότι είναι όλο ήδη. Στο. What? What the fuck? Παιδιά, λίγο stop, γιατί θέλω να σας δείξω κάτι. Τώρα, παιδιά, λοιπόν, σταματάω λίγο το βίντεο και επιστρέφω σε λίγο. Τεχνικά προβλήματα. Ρε παιδιά, συνεχίζουμε. Λοιπόν, είχαμε ένα πρόβλημα. Υποτίθεται ότι αυτό το set θα είχε 2 σαν temple. Λοιπόν, θα σας δείξω και πού. Άμα τυχόν δεν μου κόλλησε και δεν μου τα βγάζει, θα σας βγάλει σε εσάς, λοιπόν. Είναι ακριβώς εδώ πέρα σαν temple. Είναι κάπου εδώ πέρα το σαν temple το ένα. Εδώ πέρα. Τέλος πάντων, κάπου εδώ, παιδιά, είναι το σαν temple εδώ πέρα σε αυτή την περιοχή. Το άλλο. Το άλλο σαν temple είναι πιο μακριά. Είναι κάπου προς τα εδώ, σε αυτή την πεδιάδα εδώ πέρα. Παιδιά, είμαι 100% σίγουρος ότι υπάρχουν δύο σαν temple. Το έχω κάνει τώρα 5-6 φορές στο seed. Τέλος πάντων, παιδιά, αυτό είναι το σημερινό βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like αν σας αρέσει το βίντεο. Ένα subscribe. Αφήστε ένα σχόλιο από κάτω για να σας δω ότι σας άρεσαν τα βίντεο μου. Ή αφήστε ένα χαζό σχόλιο. Όπως κάνουν κάποιοι. Οπότε, ποιο θα τα πούμε εμείς την επόμενη φορά. Μπορεί και σήμερα το απόγευμα να βγάλω βίντεο Minecraft. Γεια σας!